Καθώς εδώ προχωράμε τη μελέτη μας για το νερό της ζωής και τον εσωτερικό μας λόγο. Στην ύπαρξή μας, στο προσωπικό μας νερό της ζωής. Ο χρωματισμός και η ποιότητα που αυτό έχει, ελπίζω ότι έχει γίνει κατανοητό σε όσους έχουν ακούσει ομιλίες μου, συζητήσεις μου ή έχουν μελετήσει τα έργα μου, ότι αυτό καθορίζεται, η ποιότητα που ο κάθε άνθρωπος έχει στο νερό της ζωής του, στην ύπαρξή του, καθορίζεται από τον λόγο που μέσα του έχει δεχτεί, από τον λόγο που μέσα του έχει ενστερνιστεί, από τον λόγο που μέσα του υπηρετεί. Ο άνθρωπος, έχουμε πει και επαναλαμβάνουμε τα καλά, είναι λόγος. Ο λόγος που μέσα σου έχεις, αυτό είσαι. Δεν μπορείς να είσαι κάτι παραπάνω από το λόγο σου, ούτε κάτι λιγότερο από το λόγο σου. Και αν ο λόγος σου μέσα σου είναι λόγος αγχωτικός, θα είσαι όλος αγχωτικός και οι δυνάμεις θα είναι αναλόγως αγχωτικές. Η λογική θα έχει μετοχή στο άγχος, το συναίσθημα θα έχει μετοχή στο αγχωτικό του λόγου που πηγάζει από μέσα σου. Οι επιθυμίες, οι προσδοκίες, τα όνειρά σου, η δράση σου, η αντίδρασή σου, όλο το σώμα σου, όλα θα έχουν τη δική τους, το δικό τους μερίδιο, τη δική τους μετοχή. Ο λόγος όμως καθορίζει όλη την ποιότητα της υπάρξεως στο νερό της ζωής μας. Εάν ο λόγος σου είναι λόγος συμφέροντος, συμφεροντολογικός, όλες οι δυνάμεις θα βαπτίζονται μέσα στην ουσία που απορρέει από την πυκνότητα, από όλο το λόγο σου που μέσα σου έχει διεισδύσει. Εάν ένας άνθρωπος είναι πιστός και έχει την πίστη, η μετοχή που λαμβάνουν οι δυνάμεις του, η λογική του, το συναισθημά του, η θέλησή του, η διάθεσή του και όλος ο εσωτερικός άνθρωπος αλλά και ο εξωτερικός άνθρωπος καθορίζεται από το λόγο που μέσα του έχει, που τον οδηγεί στην πνοή της πίστεως, αναλόγως τον Θεό, αναλόγως τη θρησκεία, αναλόγως το τι ο λόγος από μέσα του τον οδηγεί, τον φωτίζει, τον διδάσκει και ταυτοχρόνως τον οριοθετεί, διότι δεν μπορείς να είσαι πέρα από το λόγο σου. Υπαρξιακά, όλη μας η ύπαρξη καταθέτει αυτόν στα όρια των λόγων μας, είτε ανώτερων λόγων, είτε κατώτερων λόγων, και ενσαρκώνουμε τους λόγους μας. Έτσι γίνεται. Ένας άνθρωπος ο οποίος οι λόγοι μέσα του είναι λόγοι επιθετικοί, εχθρικοί, επικριτικοί, είναι λόγοι οι οποίοι αντιστρατεύονται, μισούν, εχθρεύονται, υπονομεύουν το ανθρώπινο μεγαλείο, και όλες οι δυνάμεις του ανθρώπου θα πάρουν μετοχή από αυτό. Είναι δυνατόν ο άνθρωπος αυτός να νιώσει το μεγαλείο της ζωής, να νιώσει την ευτυχία του συναντάω τον συνάνθρωπο? Είναι δυνατόν να νιώσει τον Χριστό που του λέει να αγαπάς? Γιατί έτσι γίνεσαι ύπαρξη αγάπης. Πρώτα κάνεις το βήμα, υπηρετείς το λόγο. Ο άνθρωπος είναι όλος ο λόγος μέσα του και το νερό της ζωής μας είναι ο λόγος που μέσα μας έχουμε ενσαρκώσει. Επίσης, το να γνωρίζεις τον εαυτό σου, θεογνώθησε αυτόν στους πρώτους και ισχυρούς βαθμούς του, είναι να γνωρίζεις τους λόγους που μέσα σου υπηρετείς. Γιατί χωρίς τον κατάλληλο λόγο ούτε υπηρέτης μπορεί να είσαι, ούτε να υπηρετήσεις ή να υπηρετηθείς θα μπορείς. Ο λόγος θα καθορίσει αν θα είσαι πιστός ή άπιστος. Όταν ο λόγος μέσα σου σου λέει ότι εσύ είσαι και όλο το σύμπαν έπρεπε εσένα να υπηρετήσει και όλο το σύμπαν όλο εσένα υπονομεύει και όλο το σύμπαν όλο εσένα εχθρεύεται και όλοι οι άλλοι δεν σε θέλουν, με τέτοιους λόγους περιμένεις άραγε ευτυχία? Όλα αυτά τα λέω για να καταλάβουμε ότι ο άνθρωπος είναι λόγος, εσωτερικός λόγος και εξερχόμενος λόγος.
Και εδώ μιλάμε για τον εσωτερικό πια λόγο και η ποιότητα του εσωτερικού μας λόγου, η ποιότητα του εσωτερικού μας λόγου ονομάζεται προσωπικός Θεός. Και αυτό ονομάζεται προσωπικός Θεός γιατί οριοθετεί όλη την ανθρώπινη ύπαρξη, όλο το ανθρώπινο είναι, οριοθετεί τις δυνάμεις μας και καθορίζει μάλιστα την θέση που θα λάβουμε στην αιώνια ζωή. Διότι δεν μπορεί ο λόγος σου να είναι πονηρός, να είναι λόγοι αρπακτικοί και εσύ να περιμένεις ότι θα είσαι με τα ιερά και θεία όντα έξω από τη ζωή αυτή, αλλά και εδώ μέσα σε αυτή τη ζωή, όταν ο λόγος σου είναι λόγος καχύποπτος, πώς εσύ θα καθίσεις κοντά με έναν άνθρωπο ο οποίος οι λόγοι του είναι λόγοι φιλίας, λόγοι επικοινωνίας, λόγοι συναντήσεως? Θα αισθάνεσαι και εκεί, θα αισθάνεσαι απειλή. Ο εσωτερικός μας λόγος ονομάζεται προσωπικός Θεός. Γίνεται μέσα μας ο προσωπικός μικρός δικός μας Θεός, αλλά ένας Θεός ο οποίος άρχει και κυριαρχεί τη δική μας ύπαρξη. Έτσι, αν οι λόγοι μέσα μας είναι λόγοι πικροί, όλη η ύπαρξή μας θα γεννηθεί μέσα στο δηλητήριο, μέσα στην άβρα, μέσα στην πυκνότητα αυτής της πικρίας των λόγων μας. Αν οι λόγοι μας μέσα μας είναι λόγοι άπιστοι, λόγοι εχθρικοί ως προς εμάς, ως προς τα ανθρώπινα πλάσματα, το ίδιο θα συμβεί. Θα είμαστε ολόκληρη η ύπαρξή μας εμείς γεννημένοι μέσα στην ποιότητα του λόγου μας. Ο ένσαρκος εσωτερικός λόγος μας έχει όλη την εξουσία να κυβερνά, να ορίζει, να καθορίζει και να κυριαρχεί το σύνολο της ύπαρξής μας. Όλα μας τα πεδία, σωματικά, νοητικά, πνευματικά, ψυχικά, τα πάντα, όλα τα πεδία μας υπακούν στον εσωτερικό μας λόγο άνθρωπο. Γίνεται ζωντανός ο λόγος είναι Θεός μέσα μας. Και όλα μας τα πεδία συμμορφώνονται σύμφωνα με την ουσία και την πυκνότητα που απορρέει από τους λόγους μας που μέσα μας έχουμε. Σήμερα, σε παγκόσμιο σχεδόν επίπεδο διαμορφώνουν και χτίζουν τον εσωτερικό άνθρωπο των ανθρώπων μέσα από τις γνώσεις, αλλά οι γνώσεις είναι λόγος που εισέρχεται στις ανθρώπινες υπάρξεις, που μέσα στην ανθρωπότητα σπέρνουν, γιατί γνωρίζουν πολύ καλά ότι ανάλογα με την ουσία του λόγου που μέσα τους δέχονται τα πλήθη οι άνθρωποι, διαμορφώνεται η οντολογική τους ποιότητα, διαμορφώνεται η ποιότητα στο εσωτερικό τους είναι. Γνωρίζουν αυτοί που κυβερνούν, αυτοί που ορίζουν τις τύχες των λαών, πέρα από τους νόμους, πέρα από τις δυνάμεις, τις διοικητικές, διαχειριστικές, τις δυνάμεις της μόρφωσης των σχολείων, τεράστιες δυνάμεις, γνωρίζουν ότι ο λόγος που μέσα σου εισέρχεται, αυτός καθορίζει τα ενδιαφέροντά σου, τις ελπίδες σου, τις προσδοκίες σου, τις αμφιβολίες σου, το πώς θα αξιολογείς τη ζωή, αν είσαι ευτυχής, αν είσαι δυστυχής, και σύμφωνα με αυτούς τους λόγους που φροντίζουν άνετα να πάρεις, ξέρουν τι ποιότητα κοινωνίας, κοινωνιών θα έχουν σε ολόκληρα κράτη, σε ολόκληρες εμφυλίους, σε προσωπικό επίπεδο και γενικά έχουν την άνεση να διαμορφώνουν όπως θέλουν το εσωτερικό των ανθρώπων σε παγκόσμιο επίπεδο. Συνεχίζουμε. Γνωρίζω ότι κάποτε προσωπικά ότι όλοι εμείς οι άνθρωποι θα σταθούμε μπροστά σε εκείνη την δύναμη με δελτά κεφαλαίο, η οποία δημιούργησε τα όντως όντα της υπάρξης. Και εκεί εμείς θα βρεθούμε παρουσιάζοντας γυμνή την ποιότητα του εσωτερικού μας ανθρώπου. Ο λόγος, εκεί ο δικός μας θα είναι γυμνός, τελείως γυμνός.
πόσο γελιούνται πραγματικά όλοι εκείνοι οι άνθρωποι που νομίζουν ότι θα φτάσουν στο βαθύ νόημα της ζωής χωρίς να έχουν εσωτερικό λόγο καθαρό, ο εσωτερικός λόγος, ο αγνός, ο αληθινός, ο λόγος ο οποίος είναι ακίνδυνος για τα ανθρώπινα πλάσματα, είναι ο μόνος ο οποίος έχει την δύναμη να έλκει την χάρη, την ευλογία, την ανώτατη ενέργεια, την ενέργεια του υπέρτατου όντως, της δύναμης που μας δημιούργησε της ίδιας της ζωής. Δεν υπάρχει μέτρο και δεν υπάρχει κανένας αριθμός για να δείξω και για να φανερώσουμε πόσο κοροϊδεύονται, απατούνται αυτοί οι άνθρωποι στον εαυτό τους και συχνά διδάσκουν τα ίδια που μέσα τους πιστεύουν και στους συνανθρώπους τους. Κανείς άνθρωπος δεν μπορεί να εργαστεί δυνάμεις πνευματικές και ισχυρές εάν ο εσωτερικός του λόγος μέσα του δεν έχει απορροφήσει ανάλογο σύμμαχο μέσα του ή Θεία Εντολή ή την Θεία Χάρη. Είναι τρία διαφορετικά πράγματα. Εάν έχει αποκτήσει μέσα του ανάλογο σύμμαχο, μιλάμε για παρουσία αγγελικής υποστάσεως στο είναι του. Αν είναι Θεία Εντολή, μιλάμε για υπαρξιακή δόνηση του ολόκληρου του ανθρώπου μέσα στην εντολή αυτή. Την όποια εντολή αυτός έχει δεχτεί, έχει υπηρετήσει, πρεσβεύει, αγαπάει και δονοποιεί όλο το είναι του. Και η Θεία Χάρη είναι η παρουσία του Ιερού Επισκέπτη, της παρουσίας του Δημιουργού μέσα στη μικρότητα την ανθρώπινη, χωρίς να γίνεται ποτέ σύγχυση μεταξύ της ανθρώπινης υποστάσεως και του ιερότατου και μοναδικού Θείου όντως. Αυτά, για όποιον έχει παρακολουθήσει και μελετήσει τις ομιλίες μου ή έχει διαβάσει τα έργα μου, είναι πολύ απλά πράγματα και δίνουν τεράστιο κύρος στον άνθρωπο ο οποίος τα κατανοεί και τα αγαπά. Γιατί η ζωή μας θα πορευτεί σύμφωνα με αυτά που αγαπάμε και για αυτά πρέπει να υποφέρουμε και να χαρούμε. Ο άνθρωπος, όσο ελεύθερος κι αν είναι ερωτήματα εκεί, όσο ελεύθερος λοιπόν κι αν είναι στην επιλογή του για την πορεία της ζωής του, δεν απαλλάσσεται των ευθυνών του. Όταν ένας άνθρωπος ελεύθερα επιλέγει το αγαθόν, σημαίνει ότι έχει δεχτεί ήδη το συν και το πλην που η ζωή θα του φέρει υπηρετώντας τον αγαθό άνθρωπο που επέλεξε. Αν κάποιος θέλει να είναι ιερόων και έξω τον κοροϊδεύουν, τον επέζουν, τον γελάνε και αυτός θα μείνει στο ιερόων, σημαίνει ότι ευχαρίστως θα δεχτεί αυτή την προσβολή, τον εξαπατισμό, την κοροϊδία του εκεί, της τρέλας έξω. Εάν ένας άνθρωπος ελεύθερα επιλέξει τον τραχή και κακό εαυτό του ή τον κοσμικό ή τον ανθρώπινο ή όπως και να τον πούμε, τον κάθε άνθρωπο που ο καθένας επιλέγει, εξυπακούεται ότι είναι ελεύθερος στο τι άνθρωπος θα είναι, πώς θα κινείται, πώς μπορεί να κινείται, αλλά το συν και το πλην θα πρέπει να το δεχτεί ευχάριστα. Και αυτό ακριβώς είναι η διαφορά της ελευθερίας. Ελεύθερος είσαι να επιλέξεις, αλλά αυτό που επέλεξες έχει συνέπειες. Οι συνέπειες είναι δικές σου, είναι προσωπικές σου. Θα τις σηκώσεις εσύ σε ό,τι αφορά τη ζωή σου, σε ό,τι αφορά τη συνύπαρξη και εγώ σε ό,τι αφορά τη δική μου ζωή. Και τη συνύπαρξη βέβαια. Κορυφαία δύναμη στο νερό της ζωής του ανθρώπου είναι η θέλησή του. Η κακή ποιότητα των εσωτερικών λόγων μέσα στον άνθρωπο πολλές φορές εχμαλωτίζει μεγάλο μέρος
της ανθρώπινης θέλησης και ο άνθρωπος είναι αιχμάλωτη η θέλησή του σε κακούς, απνευμάτιστους λόγους, σε λόγους οι οποίοι γεννούν θάνατον και όχι ζωή. Κατά αυτόν τον τρόπο μπορούμε να πούμε ότι ο άνθρωπος αυτός δεν είναι ελεύθερος, είναι αιχμάλωτος μέσα στην κακότητά του. Όση όμως κακότητα κι αν ενσαρκώσει ο άνθρωπος, όσο αιχμάλωτη κι αν καταστεί η θέλησή του στη ζωή αυτή, ποτέ, μα ποτέ δεν συλλαμβάνεται ολοκληρωτικά, γιατί μέσα στη δύναμη της θελήσεως του κάθε ανθρώπου ενυπάρχει η Θεία Πνοή. Ενυπάρχει η Θεία Πνοή που του επιτρέπει την πλήρη μεταβολή και την επάνωδο στην καθαρότητα της καρδιάς του για όσο χρόνο βρίσκεται στον χρόνο αυτής της ζωής. Βγαίνοντας από το σώμα μας, όλες οι δυνάμεις και η ίδια η ψυχή μας κλειδώνεται μέσα στην ποιότητα του εσωτερικού μας είναι, όποια κι αν είναι αυτή. Μετά αλλαγές δεν υπάρχουν. Η καλή ποιότητα του εσωτερικού λόγου και των εσωτερικών λόγων που θα συμβεί να κυριαρχούν στο νερό της ζωής ενός ανθρώπου στην ύπαρξή του, ελευθερώνει μεγάλο μέρος στη δύναμη της θέλησης του ανθρώπου. Συνεπώς εδώ μπορούμε να μιλήσουμε και να πούμε ότι ο άνθρωπος είναι ελεύθερος ανάλογα με το ύψος της εσωτερικής καθαρότητας που έχει. Όση όμως καθαρότητα κι αν ενσαρκώσει ο άνθρωπος, όσο ελεύθερη κι αν καταστεί η θέλησή του, ποτέ στην πραγματικότητα δεν ολοκληρώνεται ολοκληρωτικά. Θα είναι βέβαια ο καθαρός άνθρωπος ελεύθερος μεν μέσα στα όρια της καθαρότητάς του, αλλά θα είναι και οριοθετημένος σύμφωνα με το ύψος της καθαρότητας που έχει αποκτήσει ή που πρόκειται να αποκτήσει όσο χρόνο αναπνέει στην ζωή αυτή. Αυτό όμως που τώρα μόλις είπα εδώ, να μην σκανδαλιστεί κανένας άνθρωπος, ακροατής, και σκεφτεί χαμηλά λέγοντας πως η καθαρότητα του εσωτερικού μας είναι, της ποιότητας του νερού της ζωής μας, δεν αρκεί για να φτάσει στα ύψη της πνευματικής τελειότητας. Αντίθετα, η καθαρότητα είναι η μόνη δύναμη που μπορεί να έλξει, να καλέσει, να επιτρέψει, να εργαστεί πλάτος και ελευθερία και χώρο κατάλληλο μέσα μας για να έρθει το Πνεύμα του Θεού, το Πνεύμα της ζωής, η δύναμη, το φως. Και εφόσον το Πνεύμα του Θεού έρθει, μιλάμε για υπερβατικές δυνάμεις, τότε θα εγκατασταθεί μέσα στο εσωτερικό μας είναι, στο νερό της ζωής μας. Τότε μόνο η θέλησή μας ελευθερώνεται ολοκληρωτικά, απολαμβάνοντας την χαρά του θεϊκού, του θείου ιερού επισκέπτη, του δημιουργού της. Γίνεται ελεύθερη στην πληρότητά της, ένεκα της παρουσίας του ιερού επισκέπτη της ανθρώπινης, του Θεού στην ανθρώπινη ύπαρξη. Όλος ο άνθρωπος ελευθερώνεται, η θέλησή του είναι ολόκληρος ο άνθρωπος πια, οι λόγοι του από τον μικρότερο μέχρι τον μεγαλύτερο, όσο κι αν υπάρχει, και αυτοί που αύριο θα γεννηθούν, είναι πνοή δονοποιημένοι από τον ιερό επισκέπτη, από την παρουσία του Θεού στην χαρά της ζωής. Εργάζονται ζωή και ζωή και ζωή, τίποτε άλλο. Όταν αυτό συμβεί, το τόσο μεγάλο γεγονός, να δεχτεί ο άνθρωπος μέσα του, προσέχτε πως το ονομάζω, τον Θείο Ιερό Επισκέπτη. Δεν πρόκειται για εισβολή, δεν πρόκειται για κάποια
συγκατοίκηση, δεν πρόκειται για τέτοια πράγματα. Πρόκειται για επίσκεψη. Τότε η λογική συνείδηση του ανθρώπου εννοεί τον εαυτό του, εννοεί τον κόσμο, μέσα από το πόσο ο Θεός κατανοεί τον άνθρωπο, φτάνει στο γνώθι σε αυτόν όπως ο Θεός τον βλέπει, όχι όπως εγώ βλέπω τον εαυτό μου, γιατί εγώ μια χαρά καλά τον βλέπω, ωραίος είναι, ωραία τα λέει, αλλά αυτά τα λέω εγώ. Το ζήτημα είναι πώς ο Θεός βλέπει εμένα, γιατί ενώ εγώ μπορεί να θεωρώ τον εαυτό μου καλό, αλλά ο Θεός μπορεί να το θεωρεί πολύ καλύτερο από εμένα, εγώ να το αγνοώ. Ή να θεωρώ εγώ τον εαυτό μου σαν τυποτένιο, σαν χαμένο, σαν ένα σκουπίδι και δεν θα έχω και άδικο. Ναι, αλλά ο Θεός μπορεί να με βλέπει κάπως αλλιώς. Γιατί Θεός θυσιάστηκε για τον άνθρωπο, αυτόν τον τραγικό άνθρωπο. Σοφοί θυσιάστηκαν για αυτόν τον τραγικό άνθρωπο. Υπέροχα πνεύματα ανθρώπων θυσίασαν πολλά και τη ζωή τους ολόκληρη για αυτόν τον άνθρωπο. Άρα κάτι έβλεπαν μέσα σε αυτόν τον πληγωμένο, τον σακατεμένο άνθρωπο, τον άνθρωπο που εκμεταλλεύεται άνθρωπο, κάτι έβλεπαν και θυσίασαν αυτόν. Επανέρχομαι. Όταν η λογική υπόσταση του ανθρώπου, φωτισμένη από τον Ιερό Θείο Επισκέπτη, βλέπει τη ζωή σύμφωνα με το Πνεύμα του Θεού, υπάρχει ολοκληρωμένος ο άνθρωπος στην αγάπη και αγαπά σύμφωνα με την παρουσία που μέσα του δέχεται. Αυτή η Θεία Παρουσία καθιστά τον άνθρωπο ιερό ον λόγου, αφού η ίδια ο θεϊκός επισκέπτης ιερουργεί μέσα του, δίπλα στην εσωτερική φωνή του ανθρώπου, πλήθος ιερών λόγων προσευχών. Ο άνθρωπος μοιάζει σαν να έχει και κάποιον άλλον άνθρωπο μέσα του που ασταμάτητα συνεχώς ομιλεί ιερούς λόγους και άγιους μέρα νύχτα αδιαλείπτως κάθε στιγμή, ανεξάρτητα από αυτά που ο άνθρωπος κάνει στην ροή της ημέρας και της ζωής του. Σε αυτή την περίπτωση ο άνθρωπος βιώνει την παρουσία του Θεού, είναι θεοφόρος, απολαμβάνει τη Θεία Αλήθεια σύμφωνα με το ποσοστό που ο Θεός, ο Ιερός Επισκέπτης, του αποκαλύπτεται και γνωρίζει το πόσο του αποκαλύπτεται. Δεν γίνεται σύγχυση μεταξύ του τι εκφράζω εγώ ως οντότητα, ως ύπαρξη και τι έχει εκφράσει το Θείον Πνεύμα, η μορφή της ζωής, ο δωρητής, ο άρχον του λόγου. Δεν γίνεται ποτέ σύγχυση. Μάλιστα και να θες να δημιουργήσεις σύγχυση, δεν γίνεται. Ο λόγος λοιπόν των ανθρώπων, ερχόμαστε στην ένα σκαλί πιο κάτω αφού περιγράψαμε για τη θέληση και μιλάμε ότι ο λόγος των ανθρώπων εσωτερικά χωρίζεται σε δύο επίπεδα. Τον ένσαρκο, τον λόγο που μέσα μας έχει δημιουργήσει, τον ένσαρκο εσωτερικό μας λόγο και τον εξερχόμενο λόγο. Τον λόγο που εξέρχεται από τα χείλη μας, είτε από τις σκέψεις μας, είτε από το γραπτό μας λόγο, εξέρχεται ο εξερχόμενος λόγος. Τον εσωτερικό ένσαρκο λόγο, την ποιότητα αυτή, την ονομάζουμε του λόγου καρδιά. Ή τουλάχιστον ο Χριστός την ονομάζει καρδιά. Αυτό που ο Χριστός στην επίγεια ζωή το ονόμασε καρδιά, το Απόστολος Παύλος, ο Θείος Ιερός Απόστολος, το ονόμασε ο κρυπτός άνθρωπος, ο έσω άνθρωπος, ο εσωτερικός μας άνθρωπος. Και ο μαθητής του, ο Ιερότατος Πέτρος, όπου και αυτός είπε για τον κρυπτό άνθρωπο της καρδιάς. Τον ένσαρκο λοιπόν εσωτερικό λόγο, αυτό είναι οι λόγοι που μέσα μας έδωσαν ποιότητα στο είναι μας. Αυτός ο ένσαρκος λόγος είναι η εσωτερική φωνή
της προσωπικής μας λατρείας. Είναι ο εσωτερικός ιερέας της καρδιάς μας. Αυτός, εάν ο λόγος μας μέσα μας είναι πικρός, κατανόησε ότι είναι σαν να έχεις ένα εσωτερικό ιερέα που συνεχώς κάνει προσευχές με λόγους δηλητηριασμένους. Αν ο εσωτερικός μας λόγος που είναι διαμορφωμένη η ύπαρξή μας όλη και από εκεί όλες μας οι δυνάμεις παίρνουν πνοή και μετοχή, αν ο εσωτερικός μας λόγος είναι λόγος ζωογόνος, λόγος αγάπης, λόγος με πνοή και ενέργεια σεβασμού, δυνάμεων της πνευματικής αρετής, δεν μιλάω για φυσική αρετή, μιλάω για πνευματική αρετή, τότε όλη μας η ύπαρξη αναγκαστικά θα δονείται σε αυτά. Αλλάζουν οι νόμοι και στο σώμα σας αλλάζουν οι νόμοι. Για σκεφτείτε κάτι απλό. Αν οι σκέψεις, οι λόγοι, οι ενέργειες, ο χαρακτήρας σας είναι τραγικός, σφιχτός, επικίνδυνος, όλο το σώμα μπαίνει σε άμυνες. Δεν είναι το ίδιο πράγμα με έναν άνθρωπο που έχει κοινωνία αγάπης, ευχαρίστηση, έχει ατμόσφαιρα διανοητική, η οποία δεν μάχεται και δεν αντιμάχεται και δεν καταδικάζει τα σύμπαντα μέσα στο μυαλό του και στην καρδιά του. Άρα και το σώμα, ακόμα και το σώμα που το καταλαβαίνετε, γι' αυτό αναφέρομαι στο σώμα. Επομένως, η εσωτερική φωνή είναι η φωνή της λατρείας. Οι λόγοι μας εσωτερικά γίνονται ο λάτρης, η φωνή μάλλον του εσωτερικού μας λάτρη. Τον εξερχόμενο λόγο μας, το λόγο που βγαίνει έξω από το στόμα μας και την ποιότητα αυτού την αποκαλούμε σπόρο που σπάρθηκαν στο διάβα της ζωής μας. Ο εξερχόμενος λόγος μας είναι η εξωτερική φωνή λατρείας, είτε το θέλουμε είτε όχι. Είναι η λογική μας λατρεία. Είτε αν αυτή ακόμα είναι παράλογη. Πέθασε ότι ένας άνθρωπος άπειρος, άουρος, λέει ότι να είναι, όποτε να είναι, κρίνει όποιον θέλει, καταδικάζει τους πάντες. Μα όλοι είναι ανόητοι, βλάκες. Σιγά. Το πιο εύκολο πράγμα είναι να καταδικάζεις τον κόσμο και να έχεις και δίκιο. Είναι πολύ εύκολο να λες τον άλλον ανόητο και βλάκα και αποτυχημένο και ό,τι θες. Ακόμα και τότε που λες τα χειρότερα, αυτό είναι λατρεία, είναι η λογική σου λατρεία, η εξερχόμενη λογική σου λατρεία. Αυτά είναι σοβαρές δυνάμεις. Ήδη στις ομιλίες και στα βίντεο και στις μελέτες που προσπαθώ και επιθυμώ να δώσω και να μεταφέρω στους ακροατές που ενδιαφέρονται, στηρίζονται πάρα πολύ στο ότι όσοι με ακούτε, εξυπακούετε ότι έχετε ακούσει τα βίντεο που έχουμε μιλήσει στις ομιλίες για τις δυνάμεις και τον άνθρωπο, ποιος είναι πνευματικός άνθρωπο, ποιος είναι κοσμικός άνθρωπος, ψυχικός άνθρωπος. Έχει καταλάβει τις δυνάμεις της αγάπης, πως ο άνθρωπος καθορίζεται από τις δυνάμεις της αγάπης και σύμφωνα με αυτό που αγαπάς, θέλεις, δεν θέλεις, όταν γνωρίζεις τι αγαπάει ο άνθρωπος, ξέρεις την ύπαρξη. Θέλω να πω με όλα αυτά, δεν είναι ανάγκη να αναφέρω όλες τις ομιλίες. Ακόμα και αν κάποιος δεν έχει διαβάσει τα έργα μου και μόνο με τις ομιλίες θα είναι δυνατόν από εδώ και πέρα να εισέλθουμε βαθιά σε μεγάλες ανθρώπινες δυνάμεις, οι οποίες ξεπερνάνε κάθε προσδοκία και του πιο απαιτητικού αναζητητή. Σε ένα σημείο της σημερινής μας ομιλίας που μίλησα για το νερό της ζωής και για τον εσωτερικό μας λόγο, μίλησα για την αυτογνωσία και το γνώθησε αυτόν που τόσο πολύ περιφέρεστε. Συζητάτε, αυτό εννοώ περιφέρεστε, ασχολείστε, εκεί έξω έχουν γίνει πολλοί δάσκαλοι που διδάσκουν με το γνώθησε αυτόν και η αυτογνωσία που ο καθένας σύμφωνα με τις γνώσεις του, τις επιστήμες του, τις αντιλήψεις του έχει. Το βασικό θεμέλιο του γνώθησε αυτόν είναι εκεί που είπε ο Χριστός στην επίγεια ζωή του, απαρνηθείτε τον εαυτό σας, διότι αυτός δεν είναι καθαρός και καλός. Όταν λέω εγώ θα ασχοληθώ, θα γνωρίσω τον εαυτό μου, σημαίνει ότι ήδη αμφιβάλλω αν πραγματικά είμαι αυτό που είμαι, αμφιβάλλω με την ωραία έννοια, με υγεία, αμφιβάλλω και δεν περιορίζω τον εαυτό μου σύμφωνα στα δικά μου μέτρα και σταθμά. Το γνώθησε αυτόν σημαίνει ότι ήδη
αναζητάς τον άνθρωπο, τον θείο άνθρωπο, τον θεϊκό άνθρωπο, την θεϊκή υπόσταση, όχι μόνο της δικής σου υπάρξεως, αλλά όλης της ζωής. Διότι όταν ο άνθρωπος βρει το φως μέσα του, γίνεται όλος φως, γίνεται όλος χαρά. Και αν θλίψεις στη ζωή του συναντήσει, τις πληρώνει με την χαρά του πνεύματος του, με τη διάβια του. Γιατί δεν μπερδεύει ποτέ μέσα του, ποτέ δεν θα τον μπερδέψει ο άνθρωπος που έχει το εσωτερικό φως, ποιος είναι ο πραγματικά σπουδαίος. Παγκόσμιο μάθημα θα ήταν καλό να μάθουν οι άνθρωποι ότι τι είναι πραγματικά σπουδαίο στην ζωή τους. Γιατί έχω ακούσει πολλούς που έρχονται εδώ και μου λένε ο τάδε σπουδαίος, ο τάδε σπουδαίος. Και όταν τους ρωτάω τι τους κάνει σπουδαίους, τα λεφτά τους, η μόρφωσή τους, το ότι κυβερνούν κράτη και τα αιματοκυλούν, το ότι κυβερνούν αυτοκρατορίες και εκμεταλλεύονται λαούς, αυτό τους κάνει σπουδαίους. Να προσέχετε. Σπουδαίος είναι εκείνος που το νερό της ζωής του άρχεται, κυριαρχείται, ζει, υπάρχει, πνέει, αναπνέει, πεθαίνει και ζει σε λόγους ζωής. Αυτοί οι λόγοι ζωής μέσα του έλκουν το πνεύμα, έλκουν το φως, το ανώτερο φως, τον πάνω από τον άνθρωπο, το δημιουργικό φως που ο Θεός ο ίδιος προσφέρει στα ανθρώπινα πλάσματα που κινούνται στις τροχές του σεβασμού, του ιερού σεβασμού, της αγάπης εκείνης που δεν κάμετεται από τις τραχύτητες της ζωής. Ευχαριστώ πολύ.